Είναι αδικία όμως. Περιμένω τουλάχιστον 10 λεπτά. Λίγο αέρα να έχει, παιδιά. Κρίμα είναι. Γυρίζουν. Πολύ λίγο. Αυτό φτάνει. Τώρα σου πίνουν τα μπέλη, όποιο πάει πρώτο, δεν πειράζει. Πήγες τόσο εδώ. Κάτσε κάποιος να με βοηθήσει μετά με το αυτοκίνητο. Πού πήγαινε. Μην κολλήσω στις Πήγαινε. λάσπες. Να πάω.